προηγούμενο επεισόδιο. Στην υπτάμενη πόλη του Άδη, η Μαντόκα, ο Τσουμπάσα και ο Γιου ψάχνουν για το σπυροειδή πυρήνα για να το καταστρέψουν. Δυστυχώς πέφτουν πάνω στο Τζακ που είναι αποφασισμένος να εμποδίσει τα σχέδιά τους. Ο Γιου εγκλωβίζεται κατά λάθος στο θάλαμο προσαρμογής και ο Τζακ προκαλεί τον Τσουμπάσα σε μονομαχία για να ελευθερώσει το Γιου. Ο Τσουμπάσα συμφωνεί και αρχίζει μια άγρια μάχη σε μια αρένα που μοιάζει με μουσείο, γιατί έτσι θέλει ο Τζακ. Ο κακός μπιφόλ του Τζακ και ο αετός του Τσουμπάσα συγκρούονται ξανά και ξανά, ενώ η Μαντόκα προσπαθεί να απεγκλωβίσει το Γιου. Εκείνος όμως παίρνει την κατάσταση στα χέρια του και χρησιμοποιώντας τον μπέι του καταστρέφει το θάλαμο. Ο Τσουμπάσα στο μεταξύ δυσκολεύεται στον αγώνα, αλλά βάζει τα δυνατά του και αλλάζει την τροπή της μάχης, υποχρεώνοντας τον εμβρόντιτο Τζακ σε ήττα. Ο Γιου, η Μαντόκα και ο Τσουμπάσα είναι νικητές, ενώ ο Τζακ απελπίζεται όταν διαπιστώνει ότι ο θάλαμος προσαρμογής έχει καταστραφεί και δεν ξέρει πια από πού να ζητήσει βοήθεια. Το άγριο τέρας ελευθερώνεται. Έχουμε νεότερα από τους εισβολείς. Είχαμε προβλήματα στο θάλαμο προσαρμογής. Α, ναι. 3 από αυτούς, ο Τσουμπάσα, ο Γιου και η Μαντόκα, κινούνται στην περιοχή Β4. Ο Τζακ με απογοήτευσε. Φαίνεται ότι ο Τζίνκα, ο Μασαμούκια και ο άλλος, ο Κιόγια, πέρασαν στην περιοχή Β6, δίπλα στο σπυροειδή πυρήνα. Ο σπυροειδής πυρήνας θα είναι κοντά! Κουράγιο, Τόμπι! Νάτι! Ρίξτε τις βούρες! Μας εμποδίζετε και δεν μ' αρέσει! Είναι αποφασισμένοι αυτοί. Καλώς. Αποκλείεται να φτάσουν στο σπυροειδή πυρήνα και να επέμβουν, γιατί ο φρουρός του Άδη θα τους προϋπαντήσει προτού προχωρήσουν έως εκεί. Μετά τη συλλογή στοιχείων από το παγκόσμιο πρωτάθλημα Beyblade, η δύναμη του Ντέμιαν έχει αυξηθεί σημαντικά. Με εξέπληξαν οι δυνατότητες του Τζίνκα, το ομολογώ, μα τώρα ο Ντέμιαν έχει αποκτήσει περισσότερη δύναμη και κύρος από ποτέ. Κανένας Μπλέιντερ δεν μπορεί πλέον να τα βάλει μαζί του. Τι είναι αυτό? Φτάσαμε! Τόμπι! Μασαμούκε! Τι? Τι είναι αυτό το μέρος? Δεν έχει τίποτα. Και είναι αδιέξοδο. Ανοίξτε! Είναι παγίδα! Πρέπει να φύγουμε από εδώ! Σας περίμενα, παιδιά. Ντέμιαν! Το ήξερα ότι θα ερχόσουν! Λυπάμαι. Δεν μπορείτε να προχωρήσετε άλλο, κύριοι. Όλα τελειώνουν εδώ για σας. Τι να κάνουμε? Όχι! Δεν έχουμε καιρό για αγώνες με αυτό το γελίο! Πρέπει να πάμε να σώσουμε τον Ντόμπι, ξέρεις! Το ξέρω το σχέδιο, εντάξει! Απλώς δεν... Πάλι! Κιόγια! Ωραία βολή! Εσείς οι δύο συνεχίστε! Μα δεν... Αφήστε τον Ντέμιαν σε μένα! Κιόγια! Λες ότι θες να με αντιμετωπίσεις ολομόναχος? Ξανασκέψου το πιο καλά, φίλε. Θέλω να παλέψουμε, έτσι, για εξάσκηση. Είσαι σίγουρος ότι δεν φοβάσαι να τα βάλεις με το λέοντά μου? Εγώ να φοβάμαι? Πολύ αστείος είσαι τελικά. Εντάξει, αν επιμένεις θα παλέψουμε. Αλλά μην βάλεις τα κλάματα άμα μετανιώσεις στο τέλος. Εσύ είσαι αυτός που θα το μετανιώσει. Τι στέκεστε εκεί πέρα, προχωρήστε. Πάμε, Τζίνκα. Ναι. Κιόγια, ανάλαβε εσύ! Εμπρός, στόχευσε τώρα. Θέλω να ξεμπερδεύω γρήγορα με σένα για να κανονίσω τους άλλους 2 εισβολείς. Να ξεμπερδεύεις γρήγορα, ώστε έτσι? Ναι, μια που είσαι αδύναμος, ξέρεις. Μετά το παγκόσμιο πρωτάθλημα πέρασα και από δεύτερη προσαρμογή με βάση τα στοιχεία του Τζίνκα. Τώρα είμαι ακόμα πιο δυνατός από την τελευταία μάχη που έδωσα μαζί του. Εσύ δεν έχεις νικήσει ποτέ σου τον Τζίνκα, άρα αποκλείεται να με κερδίσεις, σωστά? Αυτό θα το δούμε! Κέρβεξ!
Θέλω να τελειώνουμε γρήγορα σήμερα. Κέρμπεξ, ορμή άβη! Μάλλον το τέρας φοβάται τις φλόγες και δεν κουνιέται. Γιατί επιμένεις και δεν το αφήνεις να γίνει στάχτη? Δεν νομίζω. Λέων, θυελώδες τείχος! Δεν είσαι καθόλου κακός. Μάλλον σε αδίκησα φαίνεται. Μα θα νικήσω σίγουρα. Ο Κέρμπεξ θα σε στείλει στον Άδη πολύ σύντομα. Μη βιάζεσαι. Εμπρός, Λέων! Κάτι τέτοιο δεν θα επηρεάσει το boost mode του Άδη Κέρμπεξ. Δεν τελείωσα! Αυτό ήταν! Γκρεμίζεις τα πάντα γιατί δεν μπορείς να νικήσεις με τον Μπέι σου που δεν κάνει τίποτα στον Κέρμπεξ. Η αληθινή επίθεση αρχίζει τώρα! Για δοκίμασε αυτό λοιπόν! Ώστε αυτή είναι η νέα σου κίνηση, Έχει σίγουρα περισσότερη καταστροφική δύναμη από πριν. Τι ωραία! Πάνω του! Τώρα, Λέων! Ξαφτιάστηκες, Λιγάκι! Για κοίτα αυτό! Ωραία! Η μάχη τελείωσε! Δεν το νομίζω! Καλά έκανες και τα έβαλες με τον Κέρμπεξ. Αν ήμουν ένας απλός αντίπαλος, θα με είχες νικήσει πολλές φορές ως τώρα. Αν ήμουν τέτοιος αντίπαλος. Μα δεν είμαι. Είμαι ο εκλεκτός με τον υψηλότερο βαθμό προσαρμογής. Και ο Κέρμπεξ είναι ένα ξεχωριστό Μπέι που φτιάχτηκε ειδικά για μένα. Τώρα σειρά μου να παίξω. Σήκω, πύλη του Άδη! Δεν με φοβίζεις! Λέων! Ειδική κίνηση! Άνοιξε, πύλη του Άδη! Όχι, Λέων! Αντιστάσου, Λέων! Τράβα τον έξω! Έχεις πρόβλημα! Έλα, ψιψινούλη! Έχει μπόλικα ψαράκια στον Άδη, γάτε! Μου σπάς τα νεύρα! Λέων! Μη διστάζεις! Έλα! Βγάλ' τον έξω τώρα! Πού είμαι? Λέων! Καλώς ήρθες στον Άδη! Δεν φανταζόμουν ότι θα ερχόσουν εδώ με τη θέλησή σου. Είσαι μεγάλος βλάκας, Τι είπες? Αφού έκανες τόσο δρόμο, οφείλω να σου προσφέρω φιλοξενία. Φιλοξενία γεμάτη φόβο και αγωνία που δεν διανοείσαι. Λοιπόν, πάμε, Κέρμπεξ. Λέων, όχι! Λέων! Έρχεται η σειρά σου. Δεν γλιτώνεις από τη μοίρα σου. Κιόγια, Τι είναι, Τζίγκα? σαν να άκουσα τη φωνή του. Ορίστε. Τίποτα, ξέχνα το. Πάμε, Μασαμούκε. Τι σε έχει πιάσει? Κιόγια,
Πρέπει να νικήσεις. Πιστεύω σε σένα. Έφτασες ήδη στα όρια σου. Ζόρικο, Μα πήγες γυρεύοντας, φίλε. Εσύ ο ίδιος θέλησες να περάσεις την πύλη του Άδη. Φταίς γιατί δεν γνώριζες τα όρια σου. Δεν συμφωνείς με αυτό? Κουνιέσαι ακόμα, Δεν με σταματάς. Ούτε γρατσουνιά δεν έπαθα, να το ξέρεις αυτό. Εμένα δεν με πείθεις πάντως. Πάψε να το παίζεις τόσο μάγκας, φίλε μου. Άσε τις πολλές κουβέντες και βγες στην επίθεση. Σου είπα, δεν με σταματάς. Καλά λοιπόν, τώρα θα δεις τι θα πάθεις. Κέρμπεξ! Μπήκε στο νόημα. Ό,τι και να κάνεις, εμένα δεν μπορείς να με νικήσεις. Για όποιον περάσει την πύλη του Άδη, δεν υπάρχει γυρισμό στην άλλη πλευρά. Γελαστό παιδί. Αυτό το μέρος το λες Άδη, Δεν έχει καμιά σχέση με την ειδική εκπαίδευση που έκανα για να παίξω με τον Τζίνγκα. Ο Άδης είναι για γέλια. Για μένα είναι σκέτος περίπατος. Τι εννοείς? Με την τελευταία προσαρμογή έγινα πιο δυνατός από ποτέ. Όχι, δεν μπορεί! Μάλλον έφτασε στα όρια σου, γελαστό παιδί. Τι τρέχει, Κέρμπεξ? Έτοιμος για τελικό πλήγμα! Άδη, Κέρμπεξ! Ένα κουτάβι είσαι που περνιέται για μαντρόσκυλο γιατί του έδωσαν αποφάγια. Μην νομίζεις ότι ένα ψωραλαίο σκυλί μπορεί να νικήσει τον άγριο βασιλιά των θηρίων. Τα πόδια σου πατάνε γερά στη γη, κατάλαβες? Δεν ξέρεις τι σημαίνει σκληρό παιχνίδι. Φοβάσαι μπας και τσαλακωθείς. Θα σου δείξω εγώ. Θα φας γερή δαγκονιά τώρα. Αδύνατον! Έχεις πάθει μεγάλη ζημιά. Πώς γίνεται να έχεις τόσο μεγάλη αντοχή? Έτσι είναι τα αγρίμια. Δεν μπορεί να σε βοηθήσει κανείς εδώ στην ερημιά. Το μόνο πράγμα που έχεις είναι η δύναμή σου. Νικάς ή χάνεις. Αυτός είναι ο νόμος της φύσης. Για να επιβιώσεις πρέπει να γίνεις πιο δυνατός. Και πρέπει να το κάνεις εσύ, μόνος σου. Σκέτη αηδία! Άδη, Κέρμπεξ! Θα φας μεγάλη ήττα, φίλε. Όρμα λοιπόν σαν να πεζόταν η ζωή σου. Δεν μπορεί! Είμαι ο εκλεκτός! Δεν θα χάσω σε ένα τέτοιο μέρος! Δεν πρόκειται να χάσω! Δεν θα χάσω! Όχι από κάποιον σαν εσένα! Ακριβώς! Αυτή είναι η δύναμη της προσαρμογής! Η τεράστια δύναμη του Κέρμπεξ! Η δική μου δύναμη!
Λέων, όχι! Τι το τρομερό έχει η δύναμη ενός ζώου. Ποιος νοιάζεται για τον νόμο της φύσης. Δεν πά να λες ότι θέλεις Κιόγια. Δεν υπάρχει τρόπος να με νικήσεις. Δεν μπορείς να τα βάλεις με την προσαρμογή. Αυτός ο βρώμικος και λασπωμένος κόσμος δεν ταιριάζει σε μένα. Μάλιστα. Η δύναμη που ανέδειξε η προσαρμογή είναι όλη δική μου, ακούς? Έγινα πιο δυνατός, πολύ πιο δυνατός. Εμπρός, Κέρμπεξ! Κανείς δεν μπορεί να γίνει πιο δυνατός άμα δεν λερώσει τα χεράκια του. Με την επόμενη βολή τελειώσαμε. Αυτή τη φορά θα σας στείλω στον Άδη εγώ ο ίδιος. Κανονικά δεν θα έκανα αυτή την κίνηση εναντίον κάποιου σαν εσένα. Μα λέω να κάνω μια εξαίρεση. Ό,τι και να κάνεις είναι μάταιο. Φύγαμε, Κέρμπεξ! Λέων, θυελώδες τείχος! Το περίμενα ότι θα δοκίμαζες κάτι νέο. Ξέχασες ότι αυτή η κίνηση απέτυχε τις προάλλες. Δώσε βάση τώρα. Δάμασε τον άνεμο, Λέων! Όχι ακόμα. Πιο ψηλά. Κι άλλο. Φύγαμε. Ειδική κίνηση. Λέων, αντίστροφο πλήγμα ανέμου. Ατύχησες. Πάμε, Κέρμπεξ! Ο Κέρμπεξ μου! Όχι! Πώς είναι δυνατόν? Αφού σε νίκησε ο Τζίνγκα, δεν υπήρχε περίπτωση να χάσω εγώ. Δεν καταλαβαίνω! Δεν καταλαβαίνω! Σε έχει στο χέρι ο Ζιγκουράτ. Επόμενο είναι. Έτσι, Λέων. Ωραία! Μασαμούκε! Ναι. Αυτός πρέπει να είναι! Είδα το σπυροειδή πυρήνα! Επιτέλους τον βρήκαμε. Κουράγιο, Τόμπι. Ο Τζίνκα και ο Μασαμούκε πέρασαν στην περιοχή Β8, εισέρχονται στο σπυροειδή πυρήνα. Τι απέγινε ο Ντέμιον? Δεν είναι στην περιοχή Β7. Ο Κιόγια μόλις εξήλθε. Κατευθύνεται προς την περιοχή Β8. Μα τι συμβαίνει εδώ? Και ο Τζακ και ο Ντέμιαν με απογοήτευσαν με τις ικτρά ελλειπείς ικανότητές τους στη μάχη. Πείτε μου πώς εξελίσσεται η επιχείρησή μας. Σε ποιο επίπεδο είναι η φόρτιση της πυροειδούς δύναμης? Ενεργειακή φόρτιση στο επίπεδο 5. Όλα λειτουργούν φυσιολογικά. Καλώς. Διάβλο επικοινωνίας με τη γη. Πολίτες του κόσμου, καλημέρα σας. Αφού είδατε μια πόλη να πετάει στον ουρανό, τώρα ξέρετε ότι η σπυροειδής δύναμη είναι η πιο ισχυρή και εντυπωσιακή πηγή ενέργειας που υπήρξε ποτέ. Χαίρομαι που λαμβάνω καταιγισμό προσφορών για την εφεύρεσή μου από όλη την Ιφίλιο. Ωστόσο, η πλήρης διάσταση αυτής της δύναμης δεν έχει ακόμα αποκαλυφθεί. Για να υποβάλλετε ακόμα καλύτερες προσφορές, αποφάσισα να σας κάνω μια τελευταία επίδειξη. Μέσα σε μια στιγμή, ένα νησί θα εξαφανιστεί από το χάρτη. Σας παρακαλώ να πιστέψετε τα λεγόμενά μου. Αυτή τη φορά θα ανατινάξει ένα νησί? Γιατί να κάνει κάτι τέτοιο? Ο πελάτης είναι πελάτης. Πρέπει να ξέρει ότι η σπυροειδής δύναμη αξίζει τα λεφτά της. Τι είναι αυτό το μέρος?
Είναι ο σπυροειδής πυρήνας. Τόμπι, κουράγιο φίλε, θα σε πάρω από εδώ, στο λόγο μου.